να έχει πάει κάτω. Ω, κοίτα να δεις. Κάτω είναι μαλακά. Εκεί που έφεγες το τέτοιο, περίμενε. Μη βγεις. Όχι. Οχο, και τα τρία τα γκουνς. Τα είδες, είδες Ναι. το live μου, Τα είδα. Τι λες μαλάκα τώρα δηλαδή, εντάξει. Έλεος. Ω, θα έρθουνε ρε. Θα έρθουνε. Εσύ το έκανες. Όχι. Πού πάει. Να σου Μαλάκα γάμισω. κουνήθηκε το σπίτι. Μου έξω βίδα. Ναι. Κοίτα που πήγανε ρε μαλάκα. Μήπως δεν μπαίνουν μέσα. Ρε κάτω, μπαγκάρανε και πήγανε στο σκαβάκι που έφαγε ο Κώστας. Μήπως δεν μπαίνουν μέσα, αυτό λέω. Όχι ρε. Ακόμα κι είναι. Πέτα κανένα. Δεν θέλω να γίνει καμιά μαλακία για τους φάω. Να τη. Έρχονται. Τον είδες Κώστα. Δεν τον είδα, αλλά τον Ανεβήκαν, περιμένω. ανεβαίνουν. Δεξίπικο. Μαλάκα βάλξ τόσα χρόνια έχω να παίξω. Μη σηκωθείς σου πάνω κανένα κεφάλι. Όχι. Die, Scav. Asshole. You can't have Not any it, rounds not left it, now, not it. bitch! Just let us pass and you won't die! Και αν θα έρθουν όλοι μαζί ρε μαλάκα δεν θα μπορέσω να πάρω shot, να ξέρεις Να το. Έρχονται. Ποιος να τον δω. Give it fair! Τι λες ρε μαλάκα, με πήρε άγκρο. Ο Μπέρνταϊ, αυτός δεν θα μπει μέσα. Περίμενε. You motherfucker! Ας μπει ο Big Pipe και στα αρχίδια μου. Έρχεται. Fuck you, motherfucker! Έρχεται. Go, go! Clear it! Ο Knight ήτανε. Τώρα δικό σου όλο. Άποντα. Ωραία. Γαμώ το Χριστό σου! Όχι ρε μαλάκα, πλάκα κάνεις. Πώς πέθανες ρε μαλάκα. Δεν πέθανε. Τον έφαγε, εντάξει, Ρε κουμπλέ, γιατί τότε μαλάκα. βρίζεις. Ρε μαλάκα τρόμαξα. Τι βρίζεις, κι εγώ τρόμαξες όπως έβρισε. Πώς Γιατί πέτα, πώς είναι. πήγε ο... Απ' τη χαρά μου το... Αχ, και δεν μπορώ. Κλίπαρε το ρε μαλάκα. Δεν μπορώ, δεν γράφω.